Σπανούλης για τον Άντιτς. Σκοπιανός πάει προς τα μέσα, τον ακολουθεί ο Κρίστης με ταμπλό. Ο Άντιτς σκοράρει και δημιουργεί σκορ στον τελικό για τον Ολυμπιακό. Σπανούλη, αυτό που σας λέγαμε, αλλά τώρα βεβαίως δεν έχει παιχνίδι στο χαμηλό φως. Ξεκινάει από την περιφέρεια ο Σισκάουσκας. Εκμεταλλεύεται το ύψος του απέναντι στο Σπανούλη και σκοράρει με αυτό το βήμα προς τα πίσω από την πέμπτη. Σε τέτοιο σημείο που θα δημιουργήσει προβλήματα. Σπανούλης, πάντα με το Σισκάουσκα. Σπανούλης σε σου 3 πόντων, ναι! Μέχρι στιγμής δεν έχει ξεκινήσει καλά το παιχνίδι, δυσκολεύεται, τώρα παίρνει ένα δύσκολο σουτ. Παπα-Νικολάου με τον Τεόντοσιτς. Παπα-Νικολάου γυρίζει με ταμπλό το καλάθι μπροστά, εκ νέου ο Ολυμπιακός. Ανακτά τα ενία του τελικού, 7-6. Νικολάου πάρα λίγο να κλέψει την μπάλα από τον Καούν. Σβέντ. Νέα πάσα στην εσωτερική για την Τσέσκα και follow του Κυριλένκο. Εδώ έπαιξαν βόλεϊ, 12 έπαση. Τεόντοσιτς. Βοροντσέβιτς διστάζει για τη Σισκάουσκας, περιμένει τους υπόλοιπους. 5 εναντίον 5 η επίθεση τώρα της ЦΣΚΑ. Ωραία πάσα χαμηλά και κάρπουμα του Καούν. Θεκή πάσα για το Σπανούλη, ευνηδιασμός του Ολυμπιακού. 4 εναντίον 3, Σπανούλης με ταμπλό, το καλάθι. Αυτό είναι, αυτό χρειάζεται ο Ολυμπιακός. Δεν έχει Η εικόνα στο 5 εναντίον 5 που δεν την έχει μέχρι στιγμής ο Ολυμπιακός. Τεόντοσιτς βγήκε ωραία πίσω από το σκριν του Κρίστιτς και σαν σε προπόνηση εκτέλεσε για 3, 19-11. Ανεβαίνει ο Άντιτς για να του δώσει το σκριν, αυτός αντίθετα. Πάει σε διείσδυση, πασάρει ωραία στον Παπα-Νικολάου που καρφώνει. Φοβερή δημιουργία του Σπανούλη, πήγε αντίθετα στον τελικό. Τεόντοσιτς για 3, απαντάει αμέσως. Τεόντοσιτς από τα 8 μέτρα, ναι. 25-13. Οι δύο παίκτες που είναι στην αδύνατη πλευρά να κλείσουν λίγο. Παπα-Νικολάου αμέσως για 3, ναι. 27-17. Σισκάουσκας με τον Παπαδόπουλο θα τον νικήσει. 31-19. Εκεί όλες οι πάσες δεν μπορούν να περάσουν γιατί ο Κυριλένκο και ο Κριάπα και ο Λαβρινόβιτς μπορούν εύκολα να απλώσουν τα χέρια τους και να κλέψουν την μπάλα όπως και έγινε. Και τώρα ο Λαβρινόβιτς σκοράρει για το 33. Είναι η δεύτερη περίοδος του μεγάλου τελικού. Έχεις απόλυτο δίκιο. Η ομάδα εξάλλου δεν έχει τελειώσει ακόμα το παιχνίδι. Σίγουρα η ЦΣΚΑ με την εμφάνισή της είναι επιβλητική. Αλλά υπάρχουν ακόμα 20 λεπτά και όποιο και να είναι το αποτέλεσμα. Με καλάθι του Κρίστιτς ξεκίνησε το δεύτερο μισό. Απαντάει γρήγορα ο Άντιτς για τον Ολυμπιακό. 36. Με τις σπουδαίες εμφανίσεις φέτος, με τις επιβλητικές νίκες της, ήταν καλύτερη στη δεύτερη περίοδο. Αλλά ο Ολυμπιακός σκρίνα τον Κρίστιτς. Τεόντοσιτς για 3. Μέσα. 41-25. Είναι η βραδιά. Κλέβει ο Παπα-Νικολάου. Ευνηδιασμός του Ολυμπιακού. Σπανούλης για 3 στον ευνηδιασμό. Ναι. 41-30 από τον αρχηγό των Ερυθρολεύκων. Σβέντ. Τεόντοσιτς. Βγαίνει και ο Ντόρση πάνω του. Κριάπα μένει αφύλακος. Δοκιμάζει για 3. Είναι εύστοχος. 44-30. Κυριλένκο και αυτός σε σου 3 πόντων. 47-31. Έχει ανοίξει πολύ. Αλλά θα περιμένουμε τον Ολυμπιακό να αντιδράσει καλύτερα στην επίθεση. Προσπαθεί μεμονωμένα κάποιες φορές να το καταφέρει. Ενώ εδώ βλέπουμε κάτι που επίσης από πιο πριν. Καλάθι από τον Γκόρντον. 51. Πρίντεζης, Σλούκας. Σλούκας από την εσωτερική, λάθος πάσα. Τριάπα, Γκόρντον, ευνηδιασμός, Σβέντ, το καλάθι. 53-34. Ευνηδιασμός του Ολυμπιακού. Σλούκας, ωραία σκαστή πάσα στον Πρίντεζη, το καλάθι τώρα. 53-37. Πολύ γρήγορα έτρεξε το γήπεδο ο Σλούκας. Ωραίος ευνηδιασμός. Μάτζαρης δοκιμάζει από τα 6,75. Ναι, 53-40. Πρέπει να το πιστέψουν λίγο παραπάνω, ειδικά αυτά τα νέα παιδιά. ΣΚΑ επιβεβαιώθηκε στην τέταρτη περίοδο την υπεροχή της. Οι μικροί παίκτες, οι νεαροί παίκτες του Ολυμπιακού θα κερδίσουν πάρα πολλά από αυτό το μάτς. Ήδη το ότι ο Ολυμπιακός βρίσκεται εδώ είναι τεράστια επιτυχία. Και τώρα ο Σλούκας διαδέχεται. Ο Μάτζαρης και ο Σλούκας με τα μεγάλα τρίποντα που έδωσαν ψυχολογία και αυτοπεποίθηση στον Ολυμπιακό. Κέσελ για 3!
43-48. Γιατί ήταν δυνατή. Είναι αυτό που διαχωρίζουμε το βιαστικό με το γρήγορο μπάσκετ. Δεν υπήρχε καθαρή φάση τώρα για να τρέξεις. Η Τσέσκα διάβασε το μισμάτς, πήγε το Σισκάουσκα στο χαμηλό πόστο. Θα διεκδικήσει επί ίσης όρης τη νίκη στο τέλος. Πρίντεζης, αστοχή ο ίδιος στο επιθετικό rebound. Νέα προσπάθεια, καλάθι και φάουλ. Πρίντεζης, απίστευτο πάθος από τον Έλληνα forward. Μιλένκο με τον Παπα-Νικολάου να του κλείνει το δρόμο. Αυτός με ταμπλό όμως επιμένει και σκοράρει. 59-52. Καλάθι προσωπικότητας αυτό. Δύσκολο καλά. Μάτζαρης, Παπα-Νικολάου σε σου τριών πόντων. Ναι! 59-55. Ο Ολυμπιακός είναι ακόμη ζωντανός. Έχει σφιγμό, ακολουθεί την Τσέσκα. Σβέντ. Παίρνει σκριν από τον Κρίστιτς. Τον ακολουθεί ο Σπανούλης. Νέο σκριν, Σβέντ, η πάσα στον Κρίστιτς. Αυτός κλείνεται, αφήνει για τον Κυριλέκο. Κλέβει ο Μάτζαρης. Πρίντεζης για τον Μάτζαρη και τώρα Σπανούλης. Η νέα ευκαιρία του Ολυμπιακού. Πρίντεζης χαμηλά, πρέπει να σκοράρει. Ναι! 60-58 στα 65 δευτερόλεπτα. Απειλεί την Τσέσκα ο Ολυμπιακός από το μείον 19. Αυτή κι αν ήταν ανατροπή. Και τώρα μένει το κερασάκι στην τούρτα εάν παίξει, αν βγάλει αυτή την άμυνα. Τεόντοσιτς για 2. Τεόντοσιτς άστοχος, rebound μακρινό του Πρίντεζη. Ο Μάτζαρης κρατάει την μπάλα. Πρέπει να κάνει επίθεση πιο γρήγορα ο Ολυμπιακός. Για να του μείνει χρόνος για άλλη μία. Πρίντεζης με τον Βοροντσέβιτς. Πρίντεζης χαμηλά. Πρίντεζης κλείνεται και χάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του. Ο Ολυμπιακός δεν πρέπει να κάνει φάουλ. Πρέπει να παίξει καθαρή άμυνα. Πρέπει να έχει το μυαλό τώρα και την υπομονή. Ανεξάρτητα το λάθος του Πρίντεζη. 60-58. Μια καθαρή άμυνα χρειάζεται για να έχει το τελευταίο σουτ. Τεόντοσιτς. Φάουλ από το Χάιντς. Όχι. Και στα 8 δευτερόλεπτα. 60-58. Ο Ολυμπιακός έχει time out. Στη ρωσική ρουλέτα των ελευθέρων βολών. 60-58. Τεόντοσιτς. Μέσα η πρώτη βολή. 61 στη Τσέσκα. Ο Ολυμπιακός θα πάει για ένα πολύ γρήγορο σουτ μετά. Έξω η δεύτερη. Θέλει τρίποντο ο Ολυμπιακός. Ο Σπανούλης βλέπει το ρολόι. Κατεβάζει την μπάλα. Για να δούμε αν θα του κάνουν αμέσως φάουλ. Ο Σπανούλης κοιτάζει το χρόνο. Πάει προς τα μέσα. Βγάζει τον Παπα-Νικολάου. Φάουλ. Πριν πετάξει την μπάλα ο Παπα-Νικολάου από τον Τεόντοσιτς. 2 βολές στα 10 δευτερόλεπτα. Αυτό τον Ολυμπιακό Γιώργο Λιμιάτη είναι πολύ λίγο. Εντάξει, όποια και να είναι η κατάληξη, νομίζω ότι ο Ολυμπιακός έκανε. Όπως και να είναι, και να χάσει ο Ολυμπιακός είναι respect σε αυτό που κάνανε. Σε απόλυτο σεβασμό. Ο απόλυτος σεβασμός για μια ομαδάρα με όλα τα γράμματα και υπέρβαση, κατάθεση ψυχής. Η νίκη του Δαβίδ εναντίον του Γκολιάθ. Και αυτό προσπαθεί να κάνει και απόψε ο Ολυμπιακός. Φάουλ του Σπανούλη στο Σισκάουσκας. 9,7. Σε μια γρήγορη επίθεση. Μοναδικές στιγμές στην Κωνσταντινούπολη. 4.000 και πλέον Ολυμπιακοί. Έχουν γίνει μια γροθιά. Γυρίζει ο Σπανούλης. Τους λένε να συνεχίσουν να φωνάζουν με όλη τη δύναμη της φωνής τους. Αστόχησε και στις 2 βολές ο Σισκάουσκας. 61-60. Πάμε για το τελευταίο σουτ. Ο Σπανούλης με την μπάλα στα χέρια. Σπανούλης στη διείσδυση. Πρίντεζης με το ένα χέρι. Ολυμπιακός 7-10 πριν το τέλος. Είναι πρωταθλητής Ευρώπης. Τολμάω να το πω. Παρότι υπάρχει χρόνος. Ολυμπιακός 7-10 πριν από το τέλος. Αγγίζει το θαύμα. Αγγίζει την τελειότητα. Και όντως η τέλος. Ολυμπιακός είναι στο Everest του ευρωπαϊκού μπάσκετ. Απίστευτο φινάλε. Μόνο αυτή η ομάδα. Μόνο ο Ολυμπιακός μπορούσε να το κάνει αυτό. Κοιτάξτε τι γίνεται. Ο Παναγιώτης Αγγελόπουλος και η οικογένεια Αγγελόπουλου είναι όλοι στο παρκέ. Ένα κουβάρι τα μέλη του τεχνικού επιτελείου του Ολυμπιακού. Οι παίκτες μαζί με τον κόσμο και τους διοικητικούς ηγέτες της ομάδας. Ο Πρίντεζης με υψωμένη γροθιά. Απίστευτες στιγμές, μοναδικές στιγμές που μόνο το μπάσκετ του αθλητισμός μπορούν να προσφέρουν. 61-62. Το θαύμα των θαυμάτων. Ο Ολυμπιακός επιβεβαιώνει αυτό που φώναζαν και την Παρασκευή οι οπαδοί του. Και την κούπα θα τη σηκώσει εδώ μέσα στην Κωνσταντινούπολη. Απέναντι στο μεγάλο φαβορί. Απέναντι στην Τσέσκα. Ολική επαναφορά, ολική ανατροπή, κατάθεση ψυχής. Ξεπέρασαν τον εαυτό τους. Μια ομάδα που το πίστευε από την αρχή μέχρι το τέλος. Κοντά σε όλους και σε όλα. Ήρθε από το πουθενά για να κερδίσει τους πάντες και τα πάντα. 61-62. Μοιάζει απίστευτο, μα είναι πέρα για πέρα αληθινό. Είναι πέρα για πέρα ελληνικό. Είναι πέρα για πέρα Ολυμπιακό.
Απίστευτα πράγματα συνέβησαν και απόψε. Η ομάδα των υπερβάσεων, η ομάδα των θαυμάτων, η ομάδα του Ιβκοβιτς, η ομάδα των Αγγελόπουλων το άξιζαν. Έχουν ξοδευτεί εκατοντάδες εκατομμυρίων ευρώ τα τελευταία χρόνια από αυτή την οικογένεια για να επιστρέψει ο Ολυμπιακός στην κορφή της Ευρώπης μετά τη Ρώμη του 97.